Η ρομποτική χειρουργική εννοείται πως δεν είναι ταυτόσιμος όρος με την ελάχιστα επεμβατική χειρουργική. Η ελάχιστα επεμβατική χειρουργική αποτελεί μια πιο ευρεία έννοια μέσα στην οποία μπορεί να συμπεριληφθεί μια μεγάλη γκάμα χειρουργικών επεμβάσεων στη σπονδυλική στήλη, ενώ η ρομποτική χειρουργική αποτελεί μια μοντέρνα τεχνολογική εξέλιξη η οποία μας βοηθά διεγχειρητικά στο να βλέπουμε την ανατομία του ανθρώπινου σώματος χωρίς να ανοίξουμε το σώμα και να έχουμε μπροστά στα μάτια μας την ανατομία. Μπορούμε όμως να συνδυάσουμε τις τεχνικές της ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής κάνοντας πολύ μικρές τομές, ανέμακτες, με την τεχνολογία της ρομποτικής χειρουργικής, έτσι ώστε να επιτύχουμε ένα άριστο αποτέλεσμα για όφελος του ασθενού μας. Μπορούμε δηλαδή να κάνουμε μία σπονδυλοδεσία χρησιμοποιώντας ένα ρομποτικό σύστημα για να βλέπουμε την ανατομία του ασθενούς και παράλληλα να χρησιμοποιήσουμε πολύ μικρές τομές για να βάλουμε τις βίδες και τις ράβδους μέσα στο σώμα του ασθενούς. Παρόλο που δεν ταυτίζονται λοιπόν οι δύο έννοιες, η ρομποτική χειρουργική μπορεί να συμπεριληφθεί μέσα στην ευρύτερη έννοια της ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής της σπονδυλικής στήλης.